Όταν αισθάνεται κανείς καλά, η απόδοση του και η πνευματική και η χειρονακτική βελτιώνεται. Και αυτό που έχει παρατηρηθεί είναι ουσιαστικά ότι ο καθαρός αέρας, ο λιγότερο επιβαρημένος αέρας βοηθάει στο να έχει κανείς μια καλύτερη αυτοσυγκέντρωση, να έχει καλύτερη μια υγιεινή. Η καινοτομία που έχουμε αναπτύξει στο εργαστήριο έχει να κάνει με την ανάπτυξη νέων υλικών, τα οποία αν αναμειχθούν με δομικά υλικά, έχουν την ικανότητα να αποδομούν ρήπους και να καθαρίζουν τον αέρα που αναπνέουμε. Η ομάδα αγωγήμων οξυδίων μετάλλων έχει αναπτυχθεί τα τελευταία 20 χρόνια. Αποτελείται από στελέχη του Πανεπιστημίου και του Ερευνητικού Κέντρου Κρήτης και εστιάζει την έρευνά της πάνω στη μελέτη μετάλλων τα οποία έχουν υποστεί μια επεξεργασία ανάπτυξης και βρίσκονται στην μορφή του οξυδίου. Περνάμε περίπου το 90% του χρόνου μας σε εσωτερικούς χώρους. Είτε αυτή είναι ένα γραφείο που δουλεύουμε, είτε αυτή είναι το σπίτι μας, είτε αυτό είναι ο κλειστός χώρος μέσα στο αμάξι που οδηγούμε για να πάμε στη δουλειά μας. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό ο αέρας που αναπνέουμε σε αυτούς τους κλειστούς χώρους να είναι καθαρός. Η καινοτομία λοιπόν που έχουμε αναπτύξει στο εργαστήριο είναι νέα υλικά τα οποία έχουν την ικανότητα να αναμειχθούν με δομικά υλικά, όπως είναι για παράδειγμα οι μπογιές, το τσιμέντο, πλαστικά, και έχουν την ικανότητα να καθαρίζουν τον αέρα που αναπνέουμε. Στην ουσία δηλαδή, ο αέριος ρήπος που υπάρχει μέσα στο δωμάτιο προσκολάται πάνω στην επιφάνεια του υλικού και αποδομείται σε ρήπους οι οποίοι είναι ανενεργοί. Η καινοτομία αυτή ουσιαστικά είναι ένα εργαλείο με το οποίο μπορεί κανείς να αναμένει ότι θα βελτιώσει την ποιότητα του αέρα εσωτερικού χώρου και επομένως να μεγαλώσει ή να βοηθήσει την ευεξία που νιώθει ο άνθρωπος όταν βρίσκεται σε έναν εσωτερικό χώρο. Έχουμε αυτή τη στιγμή αποτελέσματα για ένα μεγάλο εύρος αέριων ρήπων, όπου το υλικό μας δουλεύει με μεγάλη επιτυχία και αποδομεί αυτούς τους ρήπους σε ποσοστό 100%. Μέχρι στιγμής υπάρχουν πάρα πολλά αντίστοιχα υλικά στο εμπόριο, τα οποία ενεργοποιούνται με το φως του ήλιου και χρησιμοποιούνται για εξωτερική χρήση. Αυτό επομένως που έχουμε εμείς κάνει είναι να προσαρμόσουμε αυτή τη τεχνολογία, η οποία ήδη χρησιμοποιείται για εξωτερικούς χώρους και εσωτερικούς χώρους. Όπως ξέρει κανείς, τα μέταλλα είναι αγώγημα και είναι και αδιαφανή. Στην οξυδωτική τους μορφή, δηλαδή όταν οξυδωθούν, τα κράματα οξυδίων μετάλλων εμφανίζουν πολύ ενδιαφέρουσες ηλεκτρικές και οπτικές ιδιότητες. Παραδείγματος χάρη είναι ημιαγωγή αντί αγωγή και είναι και διαφανή υλικά αντί να είναι αδιαφανή υλικά. Με αυτή την ιδιότητά τους επομένως οι ημιαγωγοί μπορούν να υποκαταστήσουν και είναι υποψήφια υλικά για να αντικαταστήσουν στην επόμενη δεκαετία, 20 ετία το πυρίτιο σαν το κύριο υλικό κατασκευής ηλεκτρονικών κυκλωμάτων.
Επομένως, η επόμενη γενιά των ηλεκτρονικών υπολογιστών θα μπορεί να στηρίζεται πάνω σε διαφανή τρανζίστορ, διαφανή κυκλώματα, τα οποία θα αναπτύσσονται πάνω σε οποιοδήποτε υπόστρωμα, ακόμα και εύκαμπτο. Αυτή είναι μια μεγάλη εφαρμογή. Η δεύτερη εφαρμογή αυτών των υλικών είναι ότι εμφανίζουν πολύ ενδιαφέρουσες χημικές ιδιότητες και με βάση αυτές τις χημικές ιδιότητες μπορεί κανείς να φτιάξει αισθητήρες για να ανιχνεύει ρήπους, παραδείγματος χάρη αέριους ή υγρούς, και επίσης μπορεί να είναι και είναι υποψήφια υλικά για την κατασκευή ιδιαίτερα ενδιαφέροντος υλικών που χρησιμοποιούνται για την αποδόμηση ρήπων, όχι μόνο για την ανίχνευση, αλλά και για την αποδόμηση ρήπων υγρών και αερίων. Τα καταλυτικά υλικά τα οποία αναπτύσσουμε στο εργαστήριο έχουν την ικανότητα να απορροφούν το ηλιακό φως και να διεγείρουν στην ουσία τα ηλεκτρόνια από τη μία στάθμη στη διεγερμένη κατάσταση και να έχουν τη δημιουργία οπών και ηλεκτρονίων. Λίγο πιο απλά, αυτό που ουσιαστικά συμβαίνει είναι υπάρχει ένα οξύδιο μετάλλων, το γνωστό οξύδιο του τιτανίου, το οποίο εμφανίζει φωτοχημικές ή φωτοκαταλυτικές καλύτερα ιδιότητες, ενεργοποιούμενο με το φως του ηλίου, κυρίως με το υπεριώδες κομμάτι της ηλιακής ακτινοβολίας, και μπορεί να δημιουργήσει ρίζες δραστικές, οι οποίες αλληλεπιδρούν με ρήπους εσωτερικού χώρου και έτσι να ουδετεροποιηθούν, να καταστραφούν και να μετατραπούν από επικίνδυνους ρήπους σε μη επικίνδυνα προϊόντα. Τα αποτελέσματα δείχνουν ότι τα συγκεκριμένα υλικά που αναπτύσσουμε στο εργαστήριο και τα οποία και έχουμε αρκετές δημοσιεύσεις και υπάρχουν 2 πατέντες πάνω σε αυτό το υλικό, δείχνουν ότι αποδομεί οξύδια του αζότου, ακεταλδεΐδη, βενζόλιο, τολουόλιο και κάποιους άλλους ρήπους όπως είναι χρωστικές, μέθυλεν μπλου, μέθυλεν όραντς και ροδαμίνη. Ένας από τους κύριους σκοπούς επομένως της δημιουργίας αυτού του υλικού ήταν πώς θα μπορέσουμε να φτιάξουμε μια τέτοια τεχνολογία η οποία να βοηθάει την δυνατότητα να καθαρίσει κανείς τον εσωτερικό χώρο όταν αυτός δεν είναι δυνατόν να ανανεωθεί ή δεν πρέπει να ανανεωθεί για λόγους ενέργειας. Αυτό ήταν το ένα το κίνητρο. Το δεύτερο κίνητρο ήταν το καθαρά ανθρώπινο. Δηλαδή, ξέρουμε πολύ καλά όταν μαζευτούν αρκετοί άνθρωποι σε έναν κλειστό χώρο, είτε είναι σε ένα σχολείο, είτε είναι σε μια αίθουσα συνεδρίασης, είτε είναι σε ένα νοσοκομείο, αυτός ο χώρος επιβαρύνεται και μόνο με την ύπαρξη της ανθρώπινης παρουσίας. Η πρώτη, αν θέλετε, διεθνή προβολή της δραστηριότητας της ομάδος έγινε στα πλαίσια της Συνόδου για την Κλιματική Αλλαγή που έγινε το Δεκέμβριο του 2010 στην Κοπεχάγη, που έρχεται στα συνέχεια της Συνόδου του Κιώτο. Και εκεί παρουσιάστηκε συνολικά η πρωτοβουλία που έχει να κάνει με τεχνολογίες εσωτερικού χώρου στα πλαίσια ενός ερευνητικού προγράμματος που υλοποιούμε αυτή τη στιγμή. Συμμετείχαμε στο διαγωνισμό εφαρμοσμένης έρευνας και καινοτομίας που διοργάνωνε ο ΣΕΒ με τη Eurobank, όπου μπήκαμε μέσα στις 10 καλύτερες καινοτόμες ιδέες στο κομμάτι της εφαρμοσμένης έρευνας. Μια άλλη διάκριση που επιτεύχθηκε το τελευταίο διάστημα ήταν στα πλαίσια ενός μεγάλου ευρωπαϊκού προγράμματος, του ClearUp, στο οποίο έχουν πραγματοποιηθεί όλη αυτή η έρευνα. Διακριθήκαμε στο Innovation Convention που έγινε στις Βρυξέλλες το Δεκέμβριο του 2011 ως ένα από τα πιο πετυχημένα ευρωπαϊκά project πάνω στο κομμάτι των νέων υλικών και νέων τεχνολογιών. Εδώ στο εργαστήριο ουσιαστικά η κλίμακα που χρησιμοποιούμε είναι και οι δυνατότητες που έχουμε είναι να το παράξουμε σε επίπεδο γραμμαρίων. Αυτό θα πρέπει να γίνει σε επίπεδο κιλών και τόνων για να μπορεί να ανταποκριθεί σε μια τέτοια χρήση. Και μιλάμε και με εταιρείες κυρίως ελληνικές, οι οποίες είναι διαθέσιμες να βοηθήσουν τόσο στην παραγωγή του υλικού όσο και στην αξιοποίηση του υλικού, εμπλουτίζοντας δομικά υλικά όπως παραδείγματος χάρη μπογιές ή τσιμέντο με το υλικό αυτό, ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν ένα καινοτόμο δομικό υλικό, για αυτό που λέγεται στα αγγλικά υλικά building material, δηλαδή οτιδήποτε έχει να κάνει με κτίρια και χώρους.
Μέσα στους στόχους της ομάδας είναι να αναπτύξουμε νέα καινοτόμα υλικά, τα οποία θα μπορούν να εφαρμοστούν και σε άλλες εφαρμογές, όπως είναι η επεξεργασία υγρών αποβλήτων. Αυτό που πραγματικά εμάς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και θα θέλαμε στο μέλλον είναι όλες αυτές τις τεχνολογίες να τις δούμε στο ράφι, να τις δούμε στην αγορά, να δούμε να εφαρμόζονται σε σχολεία, σε νοσοκομεία, σε δημόσια κτίρια, ακόμα και σε απλά σπίτια. Το ενθαρρυντικό με τις δραστηριότητες, ερευνητικές δραστηριότητες που κάνουμε εδώ στην ομάδα μας και παρόμοιες υπάρχουν και από ό,τι ξέρω αρκετές στον ελλαδικό χώρο, σε διάφορες κατηγορίες, είναι ότι τέτοιου είδους πρωτοβουλίες κρατάνε τους ερευνητές κοντά στην ελληνική πραγματικότητα και στην ελληνική ερευνητική δυνατότητα.